Αντρέ και Γκριντ. Μια φορά, σε μια εγκαταλελειμμένη πόλη που κάποτε κυριαρχούσε η ζωή, ένα μικρό παιδί, ο Αντρέ, περιπλανιόταν μοναχό του ανάμεσα στα ερείπια και τα ερημωμένα κτίρια. Η πόλη είχε εγκαταλειφθεί για πολλά χρόνια και ο χρόνος είχε αφήσει το σημάδι του σε κάθε γωνιά. Το παιδί είχε μάθει να επιζεί μόνο του. Έψαχνε για τροφή στα ερείπια και φτιάχνοντας απλά παιχνίδια από κομμάτια που βρισκόταν γύρω του, προσπαθούσε να διώξει τη μοναξιά του. Ωστόσο, η πόλη ήταν γεμάτη μυστήρια και κρυμμένες εκπλήξεις που περίμεναν να αποκαλυφθούν. Μια μέρα, καθώς το παιδί αναζητούσε κάτι να φάει, ένα άγριο λιοντάρι εμφανίστηκε από το πουθενά και τον πλησίασε. Ο μικρός αισθάνθηκε το φόβο να τον κατακλείζει, αλλά δεν είχε πολλές επιλογές για να αντιδράσει. Άνθρωπος κινδυνεύει. Εκείνη τη στιγμή, από ένα εγκαταλελειμμένο εργοστάσιο σε κοντινή απόσταση, ένα δυνατό μεταλλικό ρομπότ ξεπήδησε ξαφνικά. Το μεταλλικό ρομπότ επιτέθηκε στο λιοντάρι, χρησιμοποιώντας όλη του τη δύναμη. Αφού αποτράπηκε ο κίνδυνος, το μεταλλικό ρομπότ και το παιδί έγιναν φίλοι. Το παιδί τον ονόμασε Γκριντ, γιατί έκανε έναν παράξενο ήχο. Θα σε φωνάζω Γκριντ. Ο Αντρέ και ο Γκριντ έγιναν οι καλύτεροι φίλοι στην εγκαταλελειμμένη πόλη.